Το θέμα που θα μας απασχολεί σήμερα είναι η ενεργητική και παθητική ασφάλεια του αυτοκινήτου. Η ασφάλεια γενικά του αυτοκινήτου. Πριν αρχίσουμε να αναλύουμε όμως τις έννοιες αυτές, θα ήθελα να σχολιάσουμε λίγο τη φωτογραφία, να διαβάσετε λίγο το διάλογο και να μου πείτε ποιος πιστεύετε από τους δύο ότι έχει δίκιο σε αυτή την περίπτωση. Λέει, ας πούμε, η γυναίκα ότι δεν φορά τη ζώνη αφού έχει αερόσακο. Αλλά ο άντρας της προφανώς της λέει: μα αερόσακος δεν σε προστατεύει αν δεν φορά ζώνη, σίγουρα κινδυνεύεις περισσότερο. Αυτός που έχει ζώνη. Τι πιστεύετε εσείς? Ότι πετούνται και τα δύο, και η ζώνη και ο αερόσακος. Εγώ αυτό που έχω να σας πω είναι ότι χωρίς τη ζώνη δεν υπάρχει παθητική ασφάλεια. Τα συστήματα δηλαδή της παθητικής ασφάλειας αφορούν κυρίως τη ζώνη. Αν δεν φοράμε τη ζώνη, όλα τα συστήματα είναι ανενεργά. Θα τα δούμε και παρακάτω. Για εσάς, ασφάλεια του αυτοκινήτου τι είναι? Ζώνη. Ας πούμε, για μένα ασφάλεια του αυτοκινήτου είναι το να φρενάρει το αυτοκίνητο πριν χτυπήσω το εμπόδιο. Ας πούμε, ένα τοίχο μπροστά μου, ένα αμάξι, έτσι. Χωρίς να μπλοκάρουν την τροχή. Χωρίς να μπλοκάρει την τροχή. Μαχαρικά κατασκευής των αξώματος. Ωραία. Η ασφάλεια. Το αυτοκίνητο γενικά πλέον δεν είναι πολυτέλεια, έτσι. Είναι καθημερινή ανάγκη για τον καθένα από εμάς. Και πλέον οι κατασκευαστικές εταιρείες για να κατασκευάσουν και να σχεδιάσουν ένα αυτοκίνητο λαμβάνουν πολύ σοβαρά υπόψη τους την ασφάλεια του αυτοκινήτου. Δηλαδή όλα ξεκινάνε από εκεί. Το πόσο ασφαλές είναι ένα αυτοκίνητο. Σας έχω βάλει και φωτογραφίες. Στη δεξιά τη φωτογραφία το τροχείο που έχει γίνει είναι θανατηφόρο. Γιατί άμα θα δείτε φοράει ζώνη, έχει σκάσει νερόσακος, αλλά η παραμόρφωση του αμαξώματος του έχει διπλώσει τα πόδια και το τιμόνι έχει πέσει πάνω στο κεφάλι του. Παίζει μεγάλο ρόλο και η παραμόρφωση του αμαξώματος. Θα τα δούμε αμέσως μετά παρακάτω αυτά τα συστήματα της παθητικής ασφάλειας. Και το ίδιο στην δίπλα την εικόνα έχουν ανοίξει οι ρόσακοι, είναι την ώρα της σύγκρουσης. Και ετοιμάζονται να πέσουν οι δύο οι κούκλες πάνω στο αερόσακος. Τώρα, τι είναι η ενεργητική ασφάλεια? Η ασφάλεια χωρίζεται σε δύο μεγάλες κατηγορίες, την ενεργητική και την παθητική. Έτσι. Η ενεργητική είναι ασφάλεια που παρέχει στον οδηγό από τα διάφορα συστήματα που δημιουργεί ο σχεδιαστής του οχήματος και εξαρτάται από την καλή λειτουργία και σχεδιασή τους. Στην ουσία, η ενεργητική ασφάλεια, τα συστήματα αυτά της ενεργητικής ασφάλειας μας βοηθούν στο να αποφύγουμε ένα ατύχημα. Παραδείγματος χάρη, τα κύρια συστήματα που περιλαμβάνει ένα αυτοκίνητο ποια είναι? Είναι τα φρένα, η πέδηση. Είναι το σύστημα διεύθυνσης, έτσι. Είναι το σύστημα ανάρτησης. Τα λάστιχα, η τροχή. Όλα αυτά είναι μέτρα ενεργητικής ασφάλειας, συστήματα. Τα κλασικά, τα παλιά. Πλέον, το σύγχρονο το αμάξι, για περισσότερο ασφάλεια, μας δίνει περισσότερο ασφάλεια, έχοντας και άλλα συστήματα βοηθητικά. Μπορείτε να μου πείτε κάνα τέτοιο σύστημα? Άσχετα δηλαδή από το σύστημα φρένου. Ωραία. Το ABS. Το οποίο είναι σύστημα αντιμπλοκαρίσματος των τροχών. Θα το δούμε αμέσως μετά και σε βίντεο. Το αντισπίν. Που δεν σπινάρει ο τροχός. Έτσι. Το ESP. Ναι, δηλαδή εξελίσσεται συνεχώς το αυτοκίνητο. Έτσι. Υπάρχουν τώρα και συστήματα τα οποία στην κατηφόρα κομπλάρει το αυτοκίνητο, έτσι, και πατάμε μόνο το γκάζι. Γιατί οι περισσότεροι οδηγοί έχουμε το άγχος με το χειρόφρενο να κάνουμε τα πόδια μας. Υπάρχει σύστημα που πατάς μόνο το γκάζι και φεύγει. Είναι κολλημένο δηλαδή το αυτοκίνητο. Λοιπόν, το σύστημα αντιμπλοκαρίσματος των τροχών που είπαμε, Anti-Lock Brake System, το ABS, το λεγόμενο. Και αυτό το είπαμε, το σύστημα αντιολίσθησης των τροχών, Anti-Slip Regulation. Και τέλος το σύστημα ευστάθειας, Electronic Stability Program. Σας έχω βάλει αμέσως μετά ένα βιντεάκι να το σχολιάσουμε. Με ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει ABS και χωρίς ABS. Δείτε το λίγο μία φορά και μετά θα το ξαναδούμε. Το αριστερό είχε ABS, το δεξί ακόμα κινείται. Το βλέπετε? Πάμε να το ξαναδούμε άλλη μία φορά. Φρενάρουν εδώ πάνω, στους πρώτους κόνους. Μπορεί να στρίψει με το ABS, ενώ βλέπετε ότι οι τροχοί έχουν στρίψει, δηλαδή προσπάθησε να στρίψει αυτός,
αλλά δεν μπόρεσε να στρίψει γιατί είχαν μπλοκάρει την τροχή. Το ABS αυτό το πράγμα κάνει. Μπλοκάρει και ξεμπλοκάρει τους τροχούς ώστε να μπορέσουμε να κινήσουμε το αυτοκίνητο σε κάποια κατεύθυνση που θέλουμε εμείς. Τώρα, ο άλλος ο μεγάλος κλάδος είναι η παθητική ασφάλεια, η οποία χωρίζεται και αυτή σε δύο κατηγορίες, εσωτερική και εξωτερική παθητική ασφάλεια. Η ασφάλεια αυτή στην ουσία είναι αφού γίνει το ατύχημα, έτσι, θα πρέπει κάποια από τα συστήματα να ενεργοποιηθούν ώστε να μην έχουμε απώλειες είτε ζωής είτε τραυματισμών, να μην έχουμε σοβαρούς τραυματισμούς. Σας έχω δύο εικόνες εδώ με ένα αμάξι το οποίο είναι παλιό και ένα καινούργιο. Σας βάζω αυτές τις εικόνες καταρχήν για να βγάλουμε τον ορισμό της εξωτερικής παθητικής ασφάλειας. Τι είναι εξωτερική παθητική ασφάλεια? Μπορείτε να μου βρείτε διαφορές πάνω στα δύο αυτοκίνητα? Προφυλακτήρας σιδερένιος, εξογκώματα πολλά. Έτσι. Μία αεροδυναμικό. Το χειρούλι δεν φαίνεται τόσο καλά, μία αεροδυναμικό. Το χειρούλι είναι και αυτό προς τα έξω. Ενώ στα καινούργια τα αυτοκίνητα, άμα δείτε, όλα έχουν κοινότητα, έτσι. Δηλαδή προσπαθούμε να κάνουμε το αυτοκίνητο πλέον το σύγχρονο όσο περισσότερο στρογγυλοποιημένο γίνεται. Ακόμη και οι καθρέφτες. Και οι καθρέφτες βλέπετε στο άλλο το αυτοκίνητο είναι μέταλλο και είναι ψηλά. Τέλος πάντων, αυτό έχει πάρα πολλά φουσκώματα το αυτοκίνητο. Αυτό δεν είναι φιλικό για ένα πεζό, έτσι, για έναν ποδηλατιστή ή για έναν που έχει μηχανάκι, άμα υπάρχει σύγκρουση. Οπότε μπορούμε να βγάλουμε τον ορισμό της εξωτερικής ασφάλειας. Εδώ πέρα σας έχω δύο αμαξώματα. Πολύ σημαντικό για την παθητική ασφάλεια είναι το αμάξωμα. Τι παραμόρφωση θα έχει. Αυτό που θέλουμε εμείς σε ένα αμάξωμα είναι να μην τσαλακωθεί ο κλωβός ασφαλείας, η καμπίνα μας. Να μην έρθει καθόλου η παραμόρφωση μέσα στην καμπίνα. Δηλαδή με το τρακάρισμα που θα γίνει, έτσι, να μην επηρεαστεί καθόλου η καμπίνα του αυτοκινήτου. Και αυτό γίνεται με το συγκεκριμένο το αμάξωμα. Άμα θα δείτε εδώ, έχει και μπάρες ασφαλείας. Εδώ στα πλάγια, εδώ όπως και εδώ, αυτές εδώ οι μπάρες. Η παραμόρφωση γίνεται τμηματικά. Από τη στιγμή που θα τρακάρει το αυτοκίνητο, εδώ μπροστά παίρνει όλη τη δύναμη το αμάξωμα εδώ και στη συνέχεια φεύγει εδώ πάνω. Εδώ. Βλέπετε, εδώ τα βελάκια αυτά εδώ. Η δύναμη παραμόρφωση στην ουσία πάει πάνω σε αυτά τα σημεία. Με αποτέλεσμα η καμπίνα να μείνει άθικτη την ώρα του τρακαρίσματος. Αυτό θα το δείτε καλύτερα και σε βιντεάκι. Αυτός που κρούσε ένα αυτοκίνητο, η μηχανή του δύο κινητήρας που καταστρέφεται. Ανάλογα τη σύγκρουση που θα έχει. Στις πιο πολλές περιπτώσεις, άμα είναι μεγάλη σφοδρή σύγκρουση, καταστρέφει το κινητήρας. Αλλά υπάρχουν και οι βάσεις του κινητήρα που προστατεύουν σε πολλές περιπτώσεις το κινητήρα. Έχει γύρω-γύρω βάσεις και με το τρακάρισμα στην ουσία παίρνουν την παραμόρφωση αυτές οι βάσεις και πετάνε κάτω τον κινητήρα. Οπότε υπάρχει περίπτωση να σωθεί κιόλας. Πάμε να δούμε τον ορισμό της εξωτερικής παθητικής ασφάλειας. Είπαμε, αναφέρεται στα μέτρα προστασίας των πεζών, των μοτοσυκλετιστών, των ποδηλατιστών σε περίπτωση σύγκρουση με το όχημα, έτσι. Και περιλαμβάνει τον τρόπο και το μέγεθος της παραμόρφωσης του αυτοκινήτου. Αυτό που σας έδειξα πριν, με το αμάξωμα. Το ποιος είναι ο τρόπος που θα παραμορφωθεί και ποιο θα είναι το μέγεθος. Το εξωτερικό σχήμα που το είδαμε, έτσι, όσο πιο στρογγυλοποιημένο γίνεται, και την ομαλή επιφάνεια, όχι γλυρά αντικείμενα σύγκρουσης. Πάμε στην εσωτερική παθητική ασφάλεια, που είναι η πιο σημαντική. Αφορά τα συστήματα του αυτοκινήτου που ενεργοποιούνται σε περίπτωση σύγκρουσης και προστατεύουν τον οδηγό καθώς και τους υπόλοιπους επιβάτες από τραυματισμούς. Αυτό που είπαμε δηλαδή, έτσι. Τώρα, έχουμε ζώνες ασφαλείας. Οι παλιές ζώνες ασφαλείας 3 σημείων ήταν απλά μια ζώνη. Την ώρα που τρακάραμε, μας σταματούσε, αλλά λόγω αδράνειας το σώμα μας κινούνταν. Τώρα, ο προεντατήρας, που είναι ζώνες ασφαλείας με προεντατήρες, τι κάνει στην ουσία. Αυτή την αδράνεια που έφυγε μπροστά το σώμα μας, με τον προεντατήρα, το σύστημα αυτό, τραβάει πίσω τον οδηγό. 8 με 10 εκατοστά. Δηλαδή γλιτώνουμε και 8-10 εκατοστά μένουν πιο πίσω. Έτσι. Βυθιζόμενα καθίσματα, τα μπάγκι τα λεγόμενα που λέμε, για να είμαστε. Που είναι τα βυθιζόμενα τα καθίσματα, τα οποία μας κρατάνε σταθερούς στο σώμα μας, έτσι. Αερόσακους.
ξεκινήσαμε με 2 αερόσακους, έναν έχει ο οδηγός και ένας συνοδηγός, και πλέον έχει γεμίσει το αυτοκίνητο με αερόσακους. Έχει αερόσακο κάτω τα πόδια και τα γόνατα του οδηγού. Έχει πλευρικούς αερόσακους που πέφτουν σαν κουρτίνες την ώρα της πλευρικής σύγκρουσης. Έχει αερόσακους πάνω στην οροφή, σε περίπτωση που ντελαπάρει το αυτοκίνητο. Σε περίπτωση που ντελαπάρει το αυτοκίνητο, ανέβουν και αυτοί οι αερόσακοι και πάρει στο σασί του αυτοκίνητου. Εδώ έχω και φωτογραφίες που φαίνονται αυτά. Βλέπετε αερόσακοι, έτσι, πλευρική, του γονάτου, τα βυθιζόμενα καθίσματα. Αυτό εδώ είναι η ζώνη με τον προεντατήρα, το εξάρτημα αυτό εδώ κάτω. Αυτό εδώ. Τι είναι αυτό? Ο προεντατήρας. Αυτό που λέμε που τραβάει τη ζώνη στην ουσία είναι ένα σειρματόσχυλο που σκάει εδώ. Σκάει και τραβάει προς τα κάτω τη ζώνη, οπότε γλιτώνουμε 8 με 10 εκατοστά και μας τραβάει πιο πίσω. Τώρα πώς γίνεται η αξιολόγηση κρατικής ασφάλειας? Υπάρχει ένας οργανισμός, γιατί ο καθένας θα πει ότι το δικό μου αμάξι είναι ασφαλές. Η κάθε εταιρεία, έτσι. Υπάρχει αυτός ο ανεξάρτητος ευρωπαϊκός οργανισμός, ο NCAP, ο οποίος διενεργεί δοκιμές. Έτσι. Και ανάλογα με τα ποιο αμάξι είναι ασφαλέστερο, του δίνει 5 αστέρια. Το πιο ασφαλές αμάξι έχει 5 αστέρια. Και κάνει 3 δοκιμές σύγκρουσης. Είναι η μετοπική που λαμβάνει χώρα σε 64 χιλιόμετρα την ώρα, η πλευρική που λαμβάνει χώρα στα 50 χιλιόμετρα και είναι και το pole test, το όχημα που δοκιμάζεται, που προωθείται πλαγίως με ταχύτητα 29. Αυτό τώρα για να το καταλάβετε, θα δούμε το βιντεάκι. Το πώς γίνεται. Και θέλω να μου πείτε εσείς αν το συγκεκριμένο όχημα είναι ασφαλές ή όχι. Δείτε πώς τσαλακώνει το αυτοκίνητο, χωρίς όμως να επηρεάζει την καμπίνα, έτσι. Και μπορεί να βγει και ο οδηγός, η πόρτα δεν πειράχτηκε καθόλου, μπορεί να διαλύθηκε όλη η μούρη μπροστά. Όλα βλέπουμε λειτουργούν. Οι αερόσακοι δούλεψαν, οι ζώνες τους κρατάνε σταθερούς. Εκεί έχει βγάλει και διάβολο μπροστά. Μπροστά διαλύθηκε το όργανο. Το αμάξι μπροστά έχει διαλυθεί τώρα. Το θέμα είναι η ασφάλεια που μας παρέχεται, είναι να βγούμε ζωντανοί μέσα από το αμάξι σε περίπτωση που τρακάρουμε έτσι. Αυτό θέλουμε. Γι' αυτό είναι με 60 χιλιόμετρα. Αυτό είναι με 65 χιλιόμετρα. Τώρα το δείχνει από πάνω, το δείχνει από διάφορες λήψεις. Ποιο αμάξι θεωρείται πεντάστερο γενικά? Αυτό το συγκεκριμένο είναι πεντάστερο. Τι είναι αυτό? Τι μάρκα είναι, Mitsubishi? Mitsubishi, ναι. Το προηγούμενο. Τώρα βλέπετε εδώ πέρα το δοκιμάζει πλευρικά. Έρχεται ένα εμπόδιο το οποίο χτυπάει το αυτοκίνητο στα πλάγια. Δεν έπαθε τίποτα το παιδάκι. Και μόνο που το βλέπεις. Εμείς σωματικά δεν έπαθε, ψυχολογικά. Ψυχολογικά δεν έπαθε σίγουρα. Και εδώ πάνω είναι μια πλατφόρμα. Στην ουσία τι κάνει αυτό, όταν έχουμε φρενάρει και φεύγει το αυτοκίνητο και πάει και χτυπάει σε μια κολόνα. Στα πλάγια. Θα το δείτε και από πάνω το. Να το. Και τώρα εδώ δεν έπαθε τίποτα ο οδηγός μέσα. Ο οδηγός δεν έπαθε τίποτα. Είναι τεστ με 5 αστέρων. Τώρα εδώ σου έχω βάλει μια δραστηριότητα. Η ταχύτητά σου είναι 65 χιλιόμετρα σε όλα. Όχι, 65 είναι με τοπικά, 50 είναι πλάγια και αυτό εδώ πέρα που είδατε με το πόλο τεστ είναι 29 χιλιόμετρα. Γιατί στην ουσία φρενάρει το αυτοκίνητο, έχει φρενάρει και πάει και πέφτει πάνω σε. Εμείς δεν βλέπουμε ταχύτητες. Τώρα εδώ σου έχω βάλει μια δραστηριότητα να μου πείτε ποιες από τις δύο περιπτώσεις είναι πιο ασφαλέστερη. Σας δείχνω την πρώτη. Το σώμα του οδηγού δείτε. Και τη δεύτερη. Η πρώτη. Γιατί Τα γόνατα κυρίως. χτυπάει τα γόνατα, αλλά είναι αυτό που είπαμε πριν, έτσι. Είναι που τον κρατάει προεντατήρας. Εδώ πέρα, άμα θα δείτε, τον τραβάει πίσω στο κάθισμα, κατευθείαν, κάτω από τη μέση του. Ενώ εδώ δεν έχει προεντατήρα και σέρνεται το σώμα του και φεύγει στο κάθισμα έξω. Οπότε ανακεφαλαιώνοντας, αυτά που πρέπει να ξέρετε για την ασφάλεια του αυτοκινήτου ότι διακρίνεται σε δύο κατηγορίες, ενεργητική και παθητική. Εντάξει, η ενεργητική είναι όλα τα μέσα που χρησιμοποιεί ο κατασκευαστής ώστε να αποφύγουμε ένα ατύχημα, μπορούμε να το πούμε έτσι απλά.
Ενώ παθητική είναι αφού γίνει σύγκρουση, έτσι, μειώνουμε τον κίνδυνο τραυματισμό μας με τα συστήματα της παθητικής ασφάλειας. Και τέλος, ότι η αξιολόγηση παθητικής ασφάλειας γίνεται μέσω πραγματικών δοκιμών πρόσκουσης. Αυτά. Πρέπει να κάνω αυτό το 15. Αυτό εδώ πέρα αλλάζει μήπως η 15 και 13. Πόσο σταματάμε? Ήμουνα θεός. Πολύ καλό ήταν, πάρα πολύ. Γράφει αυτό ρε, 15 και 15. Ναι, λογικό είναι, αν δεν το σταματήσει ο... Πάντα από Κόκκινη τίτλη, δεν του άρεσαν οι κόκκινοι τίτλοι. Γράφει τώρα αυτό. λέει, πάντα στο πάτησε. Το πάτησα, το στόπα, για πάτε το ξανά. Δώσε αυτό εδώ να πατήσουμε.